Μακεδόνες Θεσσαλονικής, η Θεσσαλονίκη μίλησε! Μακεδόνες δηλώνουν και σήμερα παρόντες, παρά τις αντιψωότητες, παρά την βροχή. Είμαστε εδώ αποφασισμένοι, δυνατοί. Δεν βρίσκω λόγο να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Σας ευγνωμονώ γιατί αυτό μου δίνει δύναμη. Η σημερινή συγκέντρωση κάτω από αυτές τις συνθήκες είναι συγκινητική, είναι συγκλονιστική. Η εμπιστοσύνη σας ήταν και είναι η μεγάλη μου δύναμη και είναι αμοιβαία, βαθιά ριζωμένη αυτή η σχέση. Από εδώ ξεκίνησα την πολιτική μου σταδιοδρομία, από εδώ την πολιτική μου διαδρομή και από εδώ δεσμεύτηκα να υπηρετώ τις αρχές και τις αξίες που μας ενώνουν. Δεσμεύτηκα να υπηρετώ με όλους μου τις δυνάμεις, όλους τους Έλληνες, όλες τις Ελληνίδες. Αυτό έκανα, αυτό θα συνεχίσω να κάνω, όποιο κόστος και αν υπάρχει, όποιο κόστος και αν χρειαστεί. Γιατί πάνω απ' όλα είναι η πατρίδα μας. Η Θεσσαλονίκη, η Μακεδονία, η Θράκη εξελίσσονται σε εκπαιδευτικό, πολιτισμικό και τραπεζικό κέντρο της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Δημιουργούμε έργα πνοής, έργα που χρηματοδοτούνται σε ένα μεγάλο ποσοστό από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό σημαίνει ότι είναι έργα για τα οποία πρέπει να αναγνωρίζουμε τη σπουδαιότητα της συμμετοχής μας στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Να είμαστε λοιπόν όλοι παρόντες την Κυριακή, όλοι παρόντες στις εκλογές. Όποιος παλεύει για τη Θεσσαλονίκη, μετέχει. Όποιος παλεύει για τη Μακεδονία, μετέχει. Όποιος παλεύει για την πατρίδα μας, μετέχει. Την Κυριακή λέμε όχι στη μιζέρια, όχι στη στήρα άρνηση. Την Κυριακή λέμε ναι στη σταθερότητα, ναι στη σιγουριά, ναι στην πρόοδο. Λέμε ναι στην Ευρώπη, μια Ευρώπη πιο ισχυρή και πιο κοινωνική. Μπροστά στις συνέπειες αυτής της πρωτόγνωρης κρίσης, η αντιπολίτευση είναι και παραμένει απούσα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Το ΠΑΣΟΚ δεν έβλεπε καμία κρίση. Δεν το χρειάζεστε, ούτε το χρειαζόμαστε αυτό. Εμείς έχουμε άλλη νοοτροπία, άλλες ιδέες. Έχουμε θετικές προτάσεις, έχουμε έργο και πάνω απ' όλα έχουμε τη βούληση και την ψυχή να πάμε την Ελλάδα μπροστά. Δεν έβλεπαν καμιά κρίση. Ισχυρίζονταν ότι όλα αποτελούσαν τάχα άλοθη της κυβέρνησης. Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα το ΠΑΣΟΚ παραποιούσε την πραγματικότητα. Έλεγε ότι η κρίση είναι ελληνικής προέλευσης. Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα το ΠΑΣΟΚ κινδυνολογούσε με πρωτόγνωρη ανευθυνότητα. Έλεγαν ότι η Ελλάδα τάχα δεν θα μπορούσε να δανειστεί. Ισχυρίζονταν ότι τάχα καταραίει η οικονομία μας. Στις πιο δύσκολες ώρες για τον τόπο αδιαφορούσαν και αδιαφορούν για τα συμφέροντα της χώρας. Μιλούν για ναυάγια και υπόσχονται θαύματα. Υπόσχονται τα πάντα στους πάντες. Αλλά δεν λένε πού, πώς θα τα έβρισκαν. Δημαγωγούν, βουλιάζουν στο λαϊκισμό, βουλιάζουν στην ανευθυνότητα, δεν αλλάζουν. Σωματική αντιπολίτευση αοριστολογεί και υπεκφέρει. Βάζει το κομματικό πάνω από το εθνικό. Έφτασε στο σημείο να χαρακτηρίζουν βάρβαρους όλα τα κόμματα, όλους τους πολίτες εκτός του ΠΑΣΟΚ. Έφτασε στο σημείο να απαιτούν να παραμερίσουν όλοι, να παραμερίσουμε όλοι για να περάσει το σύστημα ΠΑΣΟΚ. Ρωτήστε τους λοιπόν, τους ρωτάμε, ποια σχέση έχουν όλα αυτά με τη δημοκρατία. Μέχρι πού μπορεί να φτάσει η αλαζονία τους. Ανάμεσα στις αναγκαίες, τις δύσκολες αποφάσεις και τα ευχάριστα
ψεύτικα λόγια. Έχουμε επιλέξει μόνιμα τον πρώτο. Ανάμεσα στο εθνικό και το κομματικό συμφέρον, διαλέξαμε το εθνικό. Ανάμεσα στο δρόμο της υπευθυνότητας και το δρόμο της ανευθυνότητας, δεν είχαμε ποτέ και δεν έχουμε κανένα, μα κανένα δίλημα. Διαλέγουμε το δρόμο της ευθύνης, διαλέγουμε το δρόμο του χρέους. Το δρόμο για μια περήφανη, ισχυρή πατρίδα στην καρδιά της Ευρώπης. Με αυτή την επιλογή συνεχίζω και συνεχίζουμε μαζί το έργο που απαιτούν οι δύσκολες διεθνείς περιστάσεις. Με αυτή την επιλογή παλεύω και θα συνεχίσω να παλεύω για τον τόπο μας, για την πατρίδα μας. Μακεδόνες, Θεσσαλονικοί συμπολίτες μου, δώσαμε μαζί δύσκολες μάχες. Έχουμε κάνει ανηφορικές διαδρομές. Κερδίσαμε μαζί νίκες για όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες. Μαζί θα είμαστε και πάλι νικητές, όλες και όλοι μαζί. Συνεχίζουμε με σιγουριά, με αυτοπεποίθηση, πάνω απ' όλα με εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μας. Για την Ελλάδα, για όλες τις Ελληνίδες, για όλους τους Έλληνες. Καλή δύναμη. Πάλι σας ευχαριστώ από την καρδιά μου.